Σε ένα ιδανικό σύμπαν, η Nvidia θα κυκλοφορούσε τη σειρά καρτών γραφικών RTX 40 κάποια στιγμή μέσα στο 2022 και οι gamer, βλέποντας το πολύ καλό deal που παρουσιάζεται μπροστά τους, θα επέλεγαν την επόμενη GPU τους, ανάλογα βέβαια και με το ποσό που θα ζητούσε. Η αλήθεια είναι ότι στην πράξη το λανσάρισμα της σειράς RTX 40 τον Οκτώβριο του 2022 ένιχε πολλές δυσκολίες τις οποίες κλήθηκε να αντιμετωπίσει η Nvidia. Από τη μία, η RTX 4080 των 12GB που μετονομάστηκε σε RTX 4070 12GB ήταν η αρχή όσων έμελε να ακολουθήσουν και κάτι που δεν είχε ξανασυμβεί στο παρελθόν σε κυκλοφορία νέας GPU. Να πάρει δηλαδή μια εταιρεία το προϊόν της πίσω και να το μετονομάσει προτού το ξαναρίξει στην αγορά. Επίσης, με τη νέα γενιά GPU, οι enthusiasts προκάλεσαν την τύχη τους με το νέο καλώδιο τροφοδοσίας 12V High Power που ήταν φωτιά. Κυριολεκτικά. Είχαμε αναφερθεί σε αυτό παλιότερα και στο 8bits, όπως και στο άρθρο που μιλάει για το πρότυπο ATX3 και θα έχω link κάτω στην περιγραφή. Παρ' όλα αυτά, οι κάρτες ήταν πραγματικά δυνατές όταν κυκλοφόρησαν και ειδικά η RTX 4090 δεν είχε αντίπαλο σε όποια ανάλυση και αν έτρεχε. Όταν κιόλας αποφάσιζες να ανοίξεις το DLSS με στόχο να κερδίσεις κι άλλα FPS, τότε η κάρτα απέδιδε αρκετά υψηλούς αριθμούς. Αυτό αν είχες το απαιτούμενο ποσό των σχεδόν 2.000 ευρώ για να την αποκτήσεις. Η RTX 4070 Ti Super είναι αυτό που θα θέλαμε να ήταν η 4070 Ti 12GB όταν πρωτοκυκλοφόρησε τον Ιανουάριο του 2023. Για να καταλάβετε, αφού η απλή 4070 κουβαλούσε μια κατάρα από ειδησιογραφικής άποψης, η Nvidia αποφάσισε να τη σκοτώσει με τον κλασικό τρόπο, βγάζοντας μια νέα κάρτα, την RTX 4070 Ti. Και η RTX 4070 Ti ακολούθησε την ίδια περίεργη πορεία με την απλή 4070. Ωστόσο, η 4070 Ti με τα 12GB RAM αποδείχτηκε και αυτή λειψή για τα δεδομένα των gamer. Οπότε φτάνουμε στις RTX 40 Super, το refresh παύλα ξεσκαρτάρισμα της Nvidia και στην 4070 Ti Super των εικόνων. Μια κάρτα που πέρα από τις υψηλές επιδόσεις δίνει το παραδοσιακό gaming session με πολλές προσθήκες, όπως AI και Ray Tracing. Την ίδια στιγμή βγάζει από τη μέση τις 4080 και 4070 Ti, με την Nvidia να μας λέει ότι αυτές οι δύο GPU φτάσανε στο end of life τους. Η 4070 Ti 12GB δηλαδή μέτρησε ακριβώς 12 μήνες ζωής στην αγορά. 1GB ανά μήνα. Η Nvidia δεν αναφέρεται πλέον μονάχα στις gaming επιδόσεις των RTX 40 Super, αλλά φέρνει στο προσκήνιο δύο ακόμα πυλώνες που ενδιαφέρουν δημιουργούς περιεχομένου και streamers, μέχρι προγραμματιστές που δουλεύουν και χρειάζονται τη βοήθεια του AI. Για τους streamer, η RTX 4070 Ti υποστηρίζει AV1 encoding. Τα κέρδη με το format αυτό σε αυτή τη γενιά είναι σημαντικά. Το AV1 είναι αντίστοιχος τύπος βίντεο με το HEVC H265. Σε σχέση με το κλασικό H264, το AV1 έχει την ίδια ποιότητα εικόνας με σχεδόν το μισό μέγεθος αρχείων. Γι' αυτό και το YouTube δίνει την επιλογή στους streamer να στείλουν τη ροή τους σε AV1 στην πλατφόρμα. Οι Pro του χώρου έχουν αυξημένες δυνατότητες για AI και το RTX Video Super Resolution νομίζω πως έρχεται να δώσει τέλος στις κακής ποιότητας κόπιες που κυκλοφορούν στο ίντερνετ και βελτιώνει την εικόνα δραστικά με τη χρήση AI και δουλεύει τόσο σε τοπικό περιεχόμενο όσο και σε streaming πλατφόρμες. Το 90% του κόσμου όμως θέλει να μάθει δύο μόνο πράγματα: πώς θα πηγαίνει στα παιχνίδια και πόσο θα μας κοστίσει. Για το σκοπό αυτό έχω την Gigabyte GeForce RTX 4070 Ti Super Gaming OC 16G και το είπα αυτό με μία ανάσα. Αυτή είναι μια custom υλοποίηση της RTX 4070 Ti Super, την οποία χώρισε σε ένα σύστημα ψήξης 3 ανεμιστήρων, το γνωστό μας WindForce, ένα όνομα που γνωρίζουμε από το 2014. Μέτρησα λοιπόν τη συγκεκριμένη σε σύγχρονα games και στην πλατφόρμα του AM4 με τον Ryzen 7 5700X. Θυμίζω ότι η AMD συνεχίζει να υποστηρίζει το socket που εισήγαγε το 2017, φέρνοντας στη CES 2024 καινούριους επεξεργαστές με επιπλέον CAS και πραγματικά εντυπωσιακές επιδόσεις για την ηλικία του AM4. Εδώ να πω ότι σε σχέση με κάποιον 7600X ή 14700K για παράδειγμα, ο 5700X δεν υπολείπεται σημαντικά σε επιδόσεις και η διαφορά είναι της τάξης των 7 με 10 καρέ ή λιγότερο όταν ο 5700X τρέχει στα 4,6 GHz με μνήμες στα 3800. Για να μάθεις περισσότερα σχετικά με τα FPS, έχω έτοιμο το βίντεο που ψάχνεις κάπου εδώ. Η RTX 4070 Ti Super ενδείκνυται για gaming σε ανάλυση QHD μέχρι και 4K. Το Cyberpunk αποδίδει εξαίσια με όλο το iCandy σε πλήρη λειτουργία, ενώ μόνο σε 4K παρατηρούμε μειωμένα FPS 44 κατά μέσο όρο.
Στο Call of Duty Modern Warfare 3 η 4070 Ti Super δεν θα προβληματίσει είτε παίζοντας σε 1440p είτε σε 4K και τα αποτελέσματα ακολουθούν τη μεγάλη της αδερφή, δηλαδή τη 4080. Από τα 8 παιχνίδια που μέτρησε, η διαφορά με την RTX 4080 ήταν περίπου 11% και η 4080 Super, που αν και δεν την έχω στα διαγράμματα, ανοίγει κι άλλο τη διαφορά τόσο σε 1440p όσο και σε 4K. Στο Cyberpunk και στον τομέα ποιότητα εικόνας, το παιχνίδι φαίνεται πιο εντυπωσιακό με το Ray Tracing ανοιχτό, αλλά όπως συμβαίνει στα περισσότερα games, θα πρέπει να κοιτάξεις καλά τις λεπτομέρειες για να δεις τη βελτίωση με το RTX On. Οι σκιές στα κτίρια και τους εξωτερικούς χώρους, η καπνή από τους εξαερισμούς και οι αντανακλάσεις πάνω στα αυτοκίνητα είναι τα πιο τρανταχτά παραδείγματα στο Cyberpunk. Και αν τα 44 fps σε 4K μοιάζουν λίγα για το monitor των 144 Hz από την AOC, τότε υπάρχει η λύση του DLSS, το οποίο θα δώσει ένα γενναίο boost στα frame rate, με τη μόνη διαφορά ότι η εικόνα θα γίνει ελαφρώς πιο θολή όταν έχουμε πλάνα με γρήγορη κίνηση και για τους πολύ παρατηρητικούς αυτό είναι ένα μικρό πρόβλημα. Στο Spider-Man Miles Morales το φαινόμενο του ghosting και των λανθασμένων frame είναι πιο έντονο, κυρίως γιατί είναι ένας τίτλος με αρκετά γρήγορη κίνηση. Στα υπόλοιπα παιχνίδια η κάρτα αποδίδει καλά όπως είναι αναμενόμενο. Στο Starfield της Bethesda μπορούμε να έχουμε απολαυστικό και καθηλωτικό gameplay και χωρίς τη βοήθεια του DLSS. Όταν παίζουμε σε 4K τα κανονικά FPS είναι περίπου 56, αλλά ενεργοποιώντας το FSR της AMD με το rendering scale στο 70% περνάμε το ψυχολογικό όριο των 60 FPS και αυτό σημαίνει πολλά για τους ενθουσιώδεις ανάμεσά μας. Οι τίτλοι της Ubisoft που δοκίμασα είναι αρκετά σταθεροί και το Assassin's Creed Mirage θεωρώ ότι είναι ένας πολύ καλός τίτλος τόσο από άποψης gameplay και ιστορίας, όπως είδαμε και στο γραπτό review του 8bits, όσο και από το πώς τρέχει στο PC. Τα όμορφα γραφικά του δηλαδή δεν θα κάνουν την 4070 Ti Super να υδρώσει, φτάνοντας μέχρι και τα 90 fps σε 4K με τις ρυθμίσεις στο Very High. Το F1.23 είναι ένα ακόμα από τα παιχνίδια που μου άρεσαν όσον αφορά τον οπτικό τομέα, ωστόσο είχα αρκετά προβλήματα όσο ρύθμιζα τα settings μεταξύ των runs. Λογικό μιας και προέρχεται πλέον από τα γραφεία της EA Games και δεν είναι ένας αυθεντικός τίτλος της Codemasters. Με το Ray Tracing ανοιχτό, οι σκιές κάτω από τα μονοθέσια και στον περιβάλλοντα χώρο σε κάνουν να θες περισσότερο. Πολύ περισσότερο από ότι στο F1.22, όπου το Ray Tracing μπήκε την τελευταία στιγμή. Για να πω την αλήθεια, και στο F1.23 μου φαίνεται πως έγινε κατά τον ίδιο τρόπο. Μάλιστα και λίγο πριν κλείσω το review, η EA απενεργοποίησε το DLSS Frame Generation από το παιχνίδι εντελώς μέχρι νεοτέρας. Με αυτά κατά νου, το Ray Tracing όπου υπάρχει έχει κάτι να πει με την ποιότητά του και τις επιδόσεις του ακόμα και σε 4K. Εκεί βέβαια τις πιο πολλές φορές καλούμαστε να ενεργοποιήσουμε τις τεχνικές upscaling όπως το FSR και το DLSS και το Frame Generation για να πάρουμε μερικά FPS παραπάνω. Εστιάσαμε πολύ στις επιδόσεις της νέας 4070 Ti Super, αλλά τώρα ήρθε η ώρα να δούμε και τα υπόλοιπα στοιχεία της GPU της Gigabyte, όπως τις θερμοκρασίες και την κατανάλωση. Στην καρδιά της GPU χτυπάει ο πλήρης πυρήνας AD103 της Nvidia και κατασκευάζεται στα 5 νανόμετρα. Ως εκ τούτου, το Total Graphics Power που δίνει η Nvidia για αυτό το μοντέλο είναι τα 285W. Στην περίπτωση της Gigabyte Gaming OC 16G έχουμε αυξημένα ρολόγια στον πυρήνα 2655 έναντι 2610 MHz και έτσι στην πράξη μπορεί να περάσει τα 290W ή ακόμα και τα 300W σε ορισμένες περιπτώσεις. Το συνολικό wattage ολόκληρου του συστήματος σε gaming φορτίο δεν ξεπέρασε τα 420W, οπότε και με ένα τροφοδοτικό των 650 με 700W και πιστοποίηση 80+ Gold θα είμαστε καλυμμένοι. Η GPU ενσωματώνει μία σύνδεση 16pin 12V High Power, το νέο connector που είπαμε νωρίτερα, οπότε το εσωτερικό θα είναι τακτοποιημένο. Για καλή μας τύχη βέβαια, στη συσκευασία θα βρούμε και ένα splitter από το 16pin σε 2x8 κλασικά PCI Express καλώδια. Από πλευράς θερμοκρασιών τώρα, η GPU είναι εντυπωσιακή και η Gigabyte φαίνεται πως έχει κάνει εξαιρετική δουλειά με το σύστημα ψήξης WindForce. Σε παρατεταμένα stress test με το TimeSpy Extreme, το σύστημα ψήξης δεν αφήνει τη θερμοκρασία να περάσει τους 75 βαθμούς, κάτι που ίσως σημαίνει ότι η GPU έχει αρκετές ακόμα επιδόσεις εάν της αυξήσουμε το power limit. Το Firestrike, με το οποίο μετρούσα για περίπου 7 χρόνια τώρα, άρχισε να δείχνει τα πρώτα σημάδια γύρανσης, αφού δεν αξιοποιεί την GPU στο 100% όσο το TimeSpy Extreme.
Κάποιοι gamer θεωρούν ότι τα παιχνίδια έχουν γίνει αδίσταχτα και διψούν για περισσότερη μνήμη και ομή επεξεργαστική δύναμη. Από την άλλη, βρισκόμαστε σε μια εξαιρετική φάση όπου οι game developer έχουν στη διάθεσή τους πολύ ισχυρό hardware και μπορούν να φτιάξουν εντυπωσιακά φωτορεαλιστικούς κόσμους. Το παράδειγμα του Cyberpunk είναι μόνο ένα από τα παιχνίδια που επιτυγχάνουν ακριβώς αυτό. Το ίδιο και το Alan Wake 2, ωστόσο δεν το συμπεριέλαβα στις μετρήσεις παρόλο που γνωρίζω ότι θα ήταν μια καλή προσθήκη. Η VRAM είναι το σημαντικότερο πρόβλημα σε αυτές τις κάρτες και η Nvidia το κατάλαβε αυτό με τον χειρότερο τρόπο, αφού η 4070 των 12GB δεν κατάφερε να κινήσει τον ενδιαφέρον των gamer που έπαιζαν σε μεγάλες αναλύσεις. Τα 16GB στην 4070 Ti Super έχουν τοποθετηθεί σε έναν διάβλο 256bit σε αντίθεση με τα 192 της 4070 και της 4070 Ti, αλλά με τα 48MB της Level 2K στο εσωτερικό η πλάστιγκα γέρνει προς το μέρος της σημαντικά ταχύτερης RTX 4080. Η μνήμη είναι δίκοπο μαχαίρι για τους developer που θέλουν να φτιάξουν μοναδικά παιχνίδια, αλλά και για εμάς τους καταναλωτές αφού κάνει την επιλογή GPU δύσκολη υπόθεση. Το καλό με την 4070 Ti Super είναι πως πρόκειται για μια εξαιρετική custom υλοποίηση με τη σφραγίδα της Gigabyte και το όλο design ταιριάζει όμορφα σε πολλά setup. Το ARGB εξακολουθεί να υπάρχει σε διάφορα σημεία όπως στους ανεμιστήρες και στο λογότυπο στο πλάι, ενώ μάλιστα δεν επηρεάστηκε από τα προβλήματα που είχαν άλλες υλοποιήσεις, π.χ. με το περιορισμένο TGP. Αν και δύσκολο να μιλήσουμε για τιμολόγηση ακόμα, η Gigabyte GeForce RTX 4070 Ti Super Gaming OC 16G βρίσκεται στα ηλεκτρονικά ράφια των καταστημάτων με τιμές από 930 έως και τα 1000 ευρώ σε ορισμένες περιπτώσεις. Αξίζει λοιπόν? Με βάση τα δεδομένα, η τιμή της είναι πάρα πολύ κοντά με την 7900 XTX της AMD, από την οποία χάνει στα gaming benchmarks αλλά όχι στην κατανάλωση. Στην περίπτωση της AMD, η κατανάλωση είναι κατά 30% μεγαλύτερη, περίπου 280W κατά μέσο όρο για τη 4070 Ti Super και 403W για την 7900 XTX, στην υλοποίηση της αόρους που είδαμε στο παρελθόν. Με το OC BIOS δίνεται και η επιλογή για συν 12% στο power limit από το αρχικό TGP για να φτάσουμε τα 322W. Και όλα αυτά χωρίς να πειράξουμε ούτε βίδα ή να κάνουμε volt mods ή pencil mods όπως κάναμε παλιά. Η πραγματική αντίπαλος όμως είναι η RX 7900 XT των 20GB. Με βάση τα αποτελέσματα και άλλων reviewers, η 4070 Ti Super είναι καλύτερη από πλευράς Ray Tracing, αλλά χάνει σε ό,τι έχει να κάνει με υπολογισμούς raster. Σήμερα η κατανάλωση είναι ένα σημαντικό πρόβλημα και γι' αυτό το λόγο και τις επιδόσεις στο Ray Tracing θα επιλέγαμε την 4070 Ti Super που παρά την άτυχη ονομασία της είναι ένα σωστό refresh για τη γενιά των Ada Lovelace GPU. Σε όλες τις άλλες περιπτώσεις, αν το μόνο που σας ενδιαφέρει είναι απλά να παίξετε τα παιχνίδια σας μέχρι και σε 4K και όχι το Ray Tracing, τότε οι προτάσεις της AMD είναι εξίσου δελεαστικές, ίσως πιο πολύ τώρα που πέφτουν σε τιμή. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο και θες να δεις και άλλα αντίστοιχα, κάνε subscribe για να μην τα χάσεις. Τα λέμε στο επόμενο.